Βρισκόμαστε στην καρδιά της Κρήτης, εκεί όπου ο Ψιλορείτης αγκαλιάζει τα ορεινά χωριά του Ρεθύμνου, σε ένα τόπο μοναδικού φυσικού κάλους και ισχυρής σύνδεσης των ανθρώπων με τη γη. Ο Δήμος Αμαρίου, με περισσότερους από 30 παραδοσιακούς οικισμούς και περίπου 6.000 κατοίκους, ξεχωρίζει για την αυθεντική του ταυτότητα και το εντυπωσιακό του τοπίο, που εκτείνεται έως το φράγμα ποταμών, μια σημαντική υδάτινη αποθήκη και αναφορά για τη βιώσιμη ενεργειακή διαχείριση της Κρήτης. Εδώ η τοπική κοινωνία συνεχίζει να εξελίσσεται, χτίζοντας το μέλλον της πάνω στα δικά της ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Στη Μεσόγειο, μικρές και μεσαίες πόλεις προσπαθούν να διαμορφώσουν τα δικά τους σχέδια ώστε να προστατευτούν από την κλιματική κρίση. Με μειωμένο προϋπολογισμό, τεχνικό προσωπικό, οικονομικό προσωπικό, προσπαθούν να διαμορφώσουν έργα ώστε να βελτιώσουν την ποιότητα της ζωής των κατοίκων και της κοινότητάς τους. Το Αμάρι αποτελεί μια ξεχωριστή περιοχή. Μια ορεινή περιοχή με διάσπαρτους οικισμούς, οι οποίοι έχουν όμως ένα σπουδαίο ιστορικό, αρχαιολογικό και φυσικό απόθεμα. Επιθυμεί και αναζητά την ενεργειακή του μετάβαση σε μια διαδικασία όμως που θα του εγγυάται τη βιώσιμη ανάπτυξή του. Εμείς οι ορεινοί δήμοι, ιδιαίτερα οι μικροί ορεινοί δήμοι, αντιμετωπίζουμε μια επιπλέον δυσκολία στην έλλειψη εκείνου του απαραίτητου στελεχειακού δυναμικού αλλά και των υποδομών, ώστε να μπορούμε να καταρτήσουμε ένα βιώσιμο τέτοιο σχεδιασμό. Το πρόγραμμα Logreener προσφέρει ακριβώς αυτό, μια ολοκληρωμένη εργαλειοθήκη η οποία περιέχει δοκιμασμένες μεθοδολογίες, εμπειρία από άλλες περιοχές και προτάσεις για το πώς θα δημιουργήσουν τέτοια σχέδια και έργα τα οποία θα είναι αποτελεσματικά για να αντιμετωπίσουν την κλιματική κρίση και να βοηθήσουν την τοπική κοινότητα στην πράσινη μετάβαση. Η συνεργασία με το Δήμο Αμαρίου είχε στόχο το ενεργειακό του σχέδιο, με πρακτικό τρόπο και με το δικό του ανθρώπινο δυναμικό. Μέσα από το Logreener εντοπίσαμε τα εργαλεία εκείνα που ανταποκρίνονται στις τοπικές πρωτοβουλίες, όπως είναι η βιώσιμη χωροθέτηση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, σεβόμενη πάντα το περιβάλλον και τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του τόπου. Προσαρμόσαμε τα βήματα της εργαλειοθήκης Compose, έτσι ώστε να ολοκληρώσουμε το βιώσιμο σχεδιασμό. Αμέπως αμέργων, ή αλλιώς από τα λόγια στην πράξη. Έτσι κανείς θα μπορούσε να παρομοιάσει το εργαλείο Logreener. Εξετάσαμε παρεμβάσεις όπως είναι η ενεργειακή αναβάθμιση δημοτικών κτηρίων, ο εξυγχρονισμός του δημοτικού φωτισμού, η ηλεκτροκίνηση και η αξιοποίηση του τοπικού ενεργειακού αποθέματος μέσω ΑΠΕ. Η διαδικασία αυτή μας βοήθησε να θέσουμε στόχους, να ιεραρχήσουμε και τελικά να αναπτύξουμε ένα σχέδιο βιώσιμης ενεργειακής μετάβασης του Δήμου μας. Ξεκινήσαμε μια ομάδα τοπικής εργασίας αποτελούμενη από το πολιτικό προσωπικό, από τους επιστήμονες του Δήμου, από φορείς της περιοχής και ενδιαφερόμενους πολίτες, αναζητώντας ξεκάθαρες λύσεις και όχι μόνο θεωρητικές προσεγγίσεις. Μέσα από αυτή τη διαδρομή αναδείχθηκε η σημασία της συμμετοχής της τοπικής κοινωνίας, μέσα από ενεργειακές κοινότητες, αλλά και από πρωτοβουλίες καθαρής ενέργειας. Με τέτοιες πρωτοβουλίες όπως αυτήν αναδεικνύονται οι δυνατότητες εκείνες οι οποίες μέσα από στοχευμένες ενέργειες μπορούν να οδηγήσουν στην ενεργειακή αναβάθμιση όλων των δομών της περιοχής. Εδώ στη Μονία Σωμάτων που βρισκόμαστε, αυτόν τον καιρό σε εξέλιξη βρίσκεται η διαδικασία αναστήλωσης της Μονίας Ασωμάτων, πάντα με σεβασμό στο περιβάλλον και στην αρχιτεκτονική της περιοχής. Η Γεωργική Σχολεία Σωμάτων μετατρέπεται σε ένα σύγχρονο ερευνητικό κέντρο και η παράλληλη λειτουργία του πολυχώρου Πάνακρον δίδει τη δυνατότητα μαζί όλα αυτά να προχωρήσουν στην επόμενη μέρα, συνδέοντας την παράδοση και την ενεργειακή αναβάθμιση. Εμείς στο Δήμο Ανογείων, σε απόλυτη συνεργασία με το Πολυτεχνείο Κρήτης και με την συνεχή διαβούλευση με τους τοπικούς φορείς και τους κατοίκους, έχουμε καταφέρει, κάνοντας απόλυτα χρήση αυτής της εργαλειοθήκης, να καταρτήσουμε ένα σχεδιασμό για την επόμενη ημέρα, για την ενεργειακή αυτή μετάβαση, βασιζόμενο σε δύο κύριους πυλώνες. Αφενός στην ενεργειακή αναβάθμιση όλων των δημόσιων κτηριακών υποδομών και αφετέρου στους πολλαπλούς τρόπους αξιοποίησης των διαφόρων μορφών βιομάζας, ώστε να έχουμε ένα καλύτερο αποτύπωμα στο περιβάλλον. Το πρόγραμμα Logreener μας παρέχει τη δυνατότητα πολύ εύκολα, πολύ κατανοητά, κάνοντας χρήση καλών πρακτικών, να μπορέσουμε να σχεδιάσουμε ένα συνολικό πλαίσιο το οποίο θα είναι χρήσιμο τόσο για τους πολίτες μας όσο και εμάς σαν Δήμοι.
Ως Περιφέρεια Κρήτης στηρίζουμε πρωτοβουλίες όπως το Law Greener που βοηθούν, δίνουν εργαλεία στους Δήμους για τον σωστότερο σχεδιασμό της ενεργειακής τους μετάβασης. Η περίπτωση του Δήμου Ανογείων και του Δήμου Αμαρίου δείχνουν ότι η συνεργασία φέρει καλύτερα αποτελέσματα για τον ενεργειακό μετασχηματισμό της Κρήτης. Η ενεργειακή μετάβαση ξεκινά μέσα από τη γνώση, τη συνεργασία και τη συμμετοχή των τοπικών κοινωνιών. Οι Δήμοι αξιοποιούν εργαλεία όπως το Law Greener για να σχεδιάσουν ένα πιο ανθεκτικό και βιώσιμο μέλλον.